1991. Σωτήριο έτος. Σωθήκαμε. Τι περιμένεις από μια χρονολογία που διαβάζετε μπρος και πίσω το ίδιο? 1991. Ύστερα σου λέω ότι γκρινιάζω. Λες και μπήκε το 1991 για να με πετάξει εμένα έξω. Φαρμακεία, σούπερ μάρκετ, ΟΤΕ, ΔΕΗ, ΕΙΤΑΠ. Το κανονίσανε πια. Μια τιμή όλα. Ό,τι πάρετε να τα λέτε. Αυτή ήταν η επιδίωξη. Εξισορρόπηση των τιμών. Ή ένα κουρουπίδι παίρνεις, ή δύο ασπιρίνες, ή ένα τηλεφώνημα κάνεις, το ίδιο κοστίζει. Κοίτα τι γίνεται. Σταθήκαμε εδώ στους στήλους από τις 9 και 4 και είναι 10 παρά 0. Το λες και θα κατέβουμε να κάνουμε λιτανία στον Ολύμπιο 2. Αν ήμουν χελώνα τώρα θα είχα φτάσει στην Ομόνια. Ούτε χελώνα δεν είναι. Γιατί μοιάζω? Όλοι οι άνθρωποι λένε μοιάζω με κάποιο ζώο. Μπα, εγώ δεν μοιάζω. Εγώ είμαι ατόφιο. Ήταν η προσφυλής φράση της πρώτης γυναίκας μου. Λάμπρο! Λάμπρο! Πού είσαι, Λάμπρο? Πού ήσουν? Στην τουαλέτα, Σούζη. Ποια τουαλέτα, τον ξέναν? Όχι των οικείων, Σούζη. Τον ξένον την έχει κλειδωμένη από τότε που έβαλες και τον τάπητα. Πρώτη φορά βλέπω κόκκινο τάπητα μέσα στην τουαλέτα. Αλλά τι να έβαζα, χαλάκι του μπάνιου, εκείνο που το ποδοπατάνε. Και σε λίγες μέρες κατσιάς και γίνεται ιδιαστικό. Εμείς στο σπίτι μας. Μόνοι μας είμαστε. Εσείς στο σπίτι σας δεν είχατε ούτε τουαλέτα. Τι να σου πω, είσαι ζώο και μάλιστα ατόφιο. Ωραία, παρακαλώ, τι θέλεις? Δεν μου λες, τι είπες τώρα ότι πήγες στη δική μας τουαλέτα? Το είπα. Έχω ρίξει απολυμαντικό. Μέσα. Παντού και στη λεκάνη. Κάτσε στη λεκάνη. Γι' αυτό με τσούζει το δέρμα μου και νόμιζα ότι έχω αλλεργία. Ειδοποίησε με, κυρία μου. Πάλι για τα μπελίτσα. Όταν κάνουν απολύμαση, ειδοποιούν τους ενίκους πολυκατοικίας. Δεν μου λες, σε παρακαλώ, αυτό τι είναι εδώ? Σπαράγγια. Στο μούσκιο. Δεν ξέρω αν έχετε μουσκιο, πάντως κολυμπάνε σαν υγρό μέσα. Ακριβώς, είναι ανθυγινό συντηρητικό υγρό. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο σου είπα να πάρεις σπαράγγια Φοντενεμπλό Γαλλίας καλλιεργημένα. Αλλά εσύ είσαι τόσο αφηρημένος. Και εσύ είσαι τόσο ψωνισμένη. Γιατί δεν σε πειράζει που κολυμπάνε στο μουσκιο τα σπαράγγια, σε πειράζει που δεν είναι Φοντενεμπλό Γαλλίας. Τι να σου πω, είσαι ατόφιο ζώο. Δεν με πείραζε το ζώο, το ατόφιο με πείραζε. Τι θα πει ατόφιο? Συμπαγές δηλαδή, πιχτό. Έτσι και με αναλύσεις θα βγάλεις, ας πούμε, 30 κατσίκες. English. Λέω, are you English? No, γιατί? Because έχεις δεξιά το τιμόνι. I know, το φέρα απ' έξω. Τα μάξι? Yes. Χαίρομαι. Για τα μάξι. Όχι, που μπαίνουμε πια στο πνεύμα της πολυεθνικής. Θα μιλάμε τουρλού, τουρλού, τούρκικα. Πάντως η κύρια γλώσσα μας ήταν αμερικάνικη. Εγώ έχω κάνει πολλά χρόνια έξω. Γιατί εγώ που έχω κάνει όλα μου τα χρόνια μέσα δεν μου έχουν τα αμερικάνικα. Πλήσε εγκεφάλου μας. Τηλεοράσεις, βίντεο κλιπ, ροκ συγκροτήματα, ταμπέλες, επιγραφές, εκφράσεις. High, είμαι high. Down, είμαι down. In, άμα είσαι κασίδα είσαι in. Είσαι ξενέρωτος, είσαι out. Out, out, go out. Go στο διάλογο να ησυχάσω. Είστε πολύ εκνευρισμένος. Γιατί? Γιατί να είμαι εκνευρισμένος? Έχω κανένα λόγο να είμαι εκνευρισμένος? Δεν είμαι. Τι μου συμβαίνει? Κάθομαι εδώ, στέκομαι από τις 9 το πρωί και απολαμβάνω τη διαδρομή. Τι θες, ρε φίλε? Να σκαρφαλώ στέκεις των αυτοκίνητων, τι είναι τα μάξι μου, κρικρή είναι? Όχι, προχώρησαν λίγο. Α, προχωρήσαν 1,5 μέτρο. Γι' αυτό κορνάρει αυτός. Μην χάσει το 1,5 μέτρο. Έτσι κι αλλιώς το μεσημέρι θα είναι στη δουλειά του. Είδατε, πάντως έχετε κάποιον να τα λέτε. Ποια? Τα παραπονά σας. Ποιον έχω? Εμένα. Γι' αυτό δεν άλλαξα τιμόνι να το πάω από την άλλη μεριά. Για να μπορώ να έχω άμεση επαφή. Παράθυρο με παράθυρο. Να μιλάω. Με τη γειτόνισσα. Αλλιώς δεν περνάει η διαδρομή. Το ξέρω, ούτε η διαδρομή περνάει, ούτε η ώρα περνάει, ούτε ο χρόνος περνάει. Αυτό το ένιωσα πολύ με τη δεύτερη γυναίκα μου. Α, παντρευτήκατε 2 φορές. Το δεις εξαμαρτίν. Δεις. Εγώ το έκανα 3. Αλλά τώρα σας μιλάω για την Δεις. Για την δεύτερη κυρία Φουντούκη. Ποια είναι αυτή? Κυρία Φουντούκη, σύζυγος του κυρίου Φουντούκη. Α, εσείς λέγεστε Φουντούκι? Φουντούκη, με λέγω αμύγδαλο. Φουντούκης, εις. Α, μάλιστα. Χαίρομαι πολύ. Λαχανάς. Εσείς. Μάλιστα. Νίκος Λαχανάς. Εσείς ανήκετε στα ζαβατικά. Δεν το είχα σκεφτεί. Που λέτε, Εγώ. όχι εγώ που έλεγα για την Δεις, για την δεύτερη γυναίκα μου, πολλές φορές ξεχνούσα ότι είναι στο σπίτι. Μα δεν είναι. Εδώ... Μαρία! Μαρία! Πού είναι? Τώρα ήταν εδώ δίπλα μου. Πώς εξαφανίστηκε?
Δεν την πήρα χαμπάρι, αερικό είναι αυτή η γυναίκα. Μαρία! Μαρία! Με φώναξες? Πού ήσουν? Πότε? Πριν. Μέσα. Εδώ. Είναι το πλεκτό. Και εσύ ήσουν από το πλεκτό. Πότε? Πριν πας μέσα. Ναι. Τι είναι? Δεν κατάλαβα πού πήγε το πλεκτό. Το πλεκτό πήγε μέσα και άφησε εσένα εδώ. Σωστά. Δηλαδή, εσύ ήσουν εδώ και το πλεκτό ήταν μέσα. Αφού το λες εσύ. Τότε εγώ γιατί φώναζα Μαρία, Μαρία και δεν φώναζα πλεκτό, πλεκτό. Γιατί? Γιατί το πλεκτό ήταν δίπλα μου, δεν χρειάζονταν να το φωνάξω. Α, μπορώ να πλέξω τώρα? Πλέξε. Πλέξε, αλλά με τρελάνεις με τη φλιαρία σου. Εγώ? Αυτό λέω. Εσύ στόμα έχεις και μιλιά δεν έχεις. Και αφού δεν έχεις μιλιά, το στόμα σε τι σου χρησιμεύει? Μόνο για να τρως? Εγώ βέβαια σε παντρεύτηκα για αυτό το προσόν σου. Γιατί ήσουν ήσυχη, μίλαγες λίγο, δεν ήσουν από παρδέλα. Τι παπά? Γλωσσού, κοπάνα, φασαριατζού. Ήσουν έτσι ήσυχη, σαν κομμόδινο, καθώς ήσουν ήσυχη, ανέκφραστη. Ούτε σιρτάρια δεν είχες να τα νοικοκλείω να κάνω θόρυβο. Θέλω θορύβους, φωνές. Θέλω φασαρία. Θέλω να επικοινωνήσω με κάποιον. Μ' ακούς, μίλα μου. Τι να σου πω? Το πιστεύω είσαι έναν Θεό, αν πιστεύεις. Πιστεύω είσαι ένα Θεό. Σε ήχο, πλάγιο δεύτερο, όχι χωρίς ήχο. Εσύ το λες χωρίς ήχο. Δεν αντέχω άλλο. Πάω να τραβήξω τα καζανάκια, να ανοίξω τις βρύσεις, να ακούω φασαρίες, να ακούω θορύβους. Δεν μπορώ άλλο. Μαρσάρετε, παιδιά! Μαρσάρετε δυνατά! Βαράτε και τα κλάξον να καταλάβουμε ότι είμαστε ζωντανοί! Ζωντανοί είμαστε. Τι είμαστε? Οι μούμιες του Τουταχαμόντος? Έλεγε κάτι κοτσάνες τραγικές. Συγγνώμη. Γιατί? Όχι, μιλήσαμε περί ζαβατικών προηγουμένως, σας λένε λαχανά. Εγώ δεν έχω τίποτα με τις κοτσάνες, αλλά αυτές που πέταγε η γυναίκα μου βγάζαν μάτι. Και τι χωρίσατε? Ναι. Και ομοίαν οι θόρυβοι, του συνήθισα. Έτσι παντρεύτηκα την τρίτη γυναίκα μου. Α, και τρίτη. Γιατί? Έκανε θόρυβο. Πολύ θόρυβο. Όταν λέμε θόρυβο, δηλαδή θόρυβο με συνεχές ωράριο. Μιλούσε όταν έτρωγε, όταν έβλεπε τηλεόραση, όταν έκανε μπάνιο. Μιλούσε ακόμα και όταν. Καλά, ορισμένες λεπτομέρειες δεν λέμε. Μιλούσε ακόμα και όταν κοιμόταν. Αποκλείεται. Την ξέρω από μικρό παιδάκι. Είναι 43 για να μην πω 44 χρονών. Αλλά πήγε και έκανε lifting και τέντωσε και μοιάζει 30. Και δεν είναι ότι μοιάζει, είναι ότι το λέει κιόλας. Του χρόνου μπαίνω στα 31. Τι λες, κυρά μου, σε ποιον τα λες αυτά? Νομίζω ότι δεν προσέξαμε πίσω από τα αυτιά σου τις πιέτες που έχουν κάνει οι ραφές. 4 πιέτες έχω μετρήσει. Που σημαίνει ότι έκανε 4 φορές lifting. Άλλη μια φορά να κάνει, θα φτιάξει το σαγόνι της βούλα. Εκεί θα φτάσει ο αφαλός της. Καταρχήν να πάρουμε χρονολογίες. Το 1965 είχε σχέση με τον Παπαματίνα τον βουλευτή που ένα διάστημα ήταν διευθυντής στην Ούλεν και τον κατηγόρησαν για κατάχρηση. Το 65, κυρά μου, ήσουν 6 χρονών και 6 χρονών είχε σχέσεις με άντρες. Καλά, σε το τι του έφαγε δεν λέγεται. Γι' αυτήν έκανε την κατάχρηση. Να αγούνες, να διαμαντικά. Σοβαρά. Να μη σώσω. Αμήν και πότε. Τι, δεν με πιστεύεις? Ποια μιλάει, είναι καμία κάτω από το κρεβάτι. Λάμπρο, γιατί δεν κοιμάσαι? Γιατί περιμένω να τελειώσει τη συζήτηση, Κατίνα. Ποια συζήτηση? Είχες μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση για μία που είχε κάνει πιέτες πίσω από τα αυτιά της. Παραμιλούσα? Δεν παραμιλούσες, μιλούσες κανονικά, έχεις διάλογο. Με ποιον, καλέ? Δεν ξέρω ποια είναι η ομάδα που μαζεύεστε με τα φτιάρια και θάβετε τον κόσμο. Μήπως μιλούσα με την Ανθή? Θα σε γελάσω, δεν είπες όνομα. Για τη ραπτοκομμένου? Ούτε αυτό τα. Ραπτοκομμένου. Γιατί λέτε έτσι, επειδή έχει κόψει τη μούρτη. Όχι, αυτό είναι το όνομά της. Ραπτοκομμένου. Καλά, αυτή δεν έχει κάνει μόνο lifting. Γιατί lifting και ποια γυναίκα δεν έκανε? Μια στις 2 γυναίκες έχει τραβηχτεί. Μην κοιτάς εμένα που η φύση μου φτιάξε lifting από μόνη της. Μου είπε εσύ έτσι, θα είσαι μία ζωή φράπα. Η ραπτοκομμένου η καημένη. Όνομα και πράγμα. Έχει κατακοπεί. Λιπαναρόφηση έκανε. Εδώ τα πάκια της τάκοψε. Τα μπράτσα της τάκοψε. Το λίπος της έβγαλαν. 3.000 αλυματοκέρια φτιάχνανε. Μήπως σε πείραξαν τα καλαμαράκια που έφαγες? Τι ευαίσθητο στομάχι που είχε αυτός ο άνθρωπος. Και χωρίσατε? Εσείς τι θα κάνατε? Μην μου πείτε τα σπίτες, τις δοκίμασα. Ο θόρυβος περνούσε μέσα και από αυτές. Λυπάμαι. 3 γάμες. Δεν φαντάζομαι.
Από μια μεριά όμως έχει τα καλά της αυτή η ιστορία. Δεν μπορώ να ξαναπαντρευτώ. Σωστά. Δεν θα ξαναμπω σε πειρασμό. Αλλά και να μπω δεν θα μπορώ. Μπορείτε να ακυρώσετε τον ένα γάμο. Εγώ. Ρωτάτε καμία από τις κυρίες που παντρεύτηκαν τον ακυρώνει. Αυτές έχουν βρει το μήνα που τρέφει τους 11. Τα λέτε. Να περάσει η ώρα. Να σας φέρουμε και 2 καφεδάκια. Όχι, εγώ ήπια το πρωί. Πίσω κορνάρουν, δεν τους ακούτε? Ας να κορνάρουν. Τους έχει γίνει συνήθεια. Κορνάρουν για να σας υπενθυμίσουν ότι ο δρόμος άδειασε μπροστά. Α, μην μου πείτε. Είδατε με την κουβέντα το καταλάβαμε. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ κύριε σας. Κύριε Λαχανά μου. Και εγώ κύριε Φουντούκη μου. Επειδή όμως εγώ δεν χάρηκα καθόλου γιατί παρεμποδίζετε την κυκλοφορία, για σταθείτε εδώ δεξιά. Συγγνώμη κύριε Τροχονόμους. Προς τι όλος αυτός ο πανικός, δεν καταλαβαίνω. Ένα λεπτό σταθήκαμε με τον κύριο να μιλήσουμε. Πού σταθήκατε, σε αυτό εδώ το χάος? Εμείς το δημιουργήσαμε το χάος. Αυτό υπήρχε εδώ και χρόνια. Καλά, δώστε μου τώρα άδεια και δίπλωμα. Δεν καταλαβαίνω. Φτιάξατε ένα χάος και εμείς τα δίκαμε ανάμεσα. Πρέπει να τιμωρηθούμε ή πρέπει να γεφυρώσουμε το χάος και να σταθούμε στη γέφυρα να κουβεντιάσουμε να μην ενοχλούμε? Δεν μου λέτε, ξέρετε τι λέτε. Ακούτε τι λέτε. Πού να ακούσω, εδώ γίνεται χαμός. 72.000 αυτοκίνητα προσπαθούν να σπάσουν το φράγμα του ήχου και να μας τρυπήσουν τα τύμπανα. Συγγνώμη, κοιτάξτε, βλέπετε αυτά τα αυτοκίνητα. Κοιτάξτε, βλέπετε αυτά. Αυτοί οι δύο ώρες θα ταξιδεύουν, πλάι-πλάι, μέτρο-μέτρο. Και στο τέλος κάπου εκεί στην Ομόνια θα έχουν γίνει φίλοι. Θα έχουν πει τα μυστικά τους, τα οικογενειακά τους, μπορεί να έχουν παντρέψει και τα παιδιά τους. Να σου πω, μήπως αυτό το κυκλοφοριακό χάος έγινε για να γίνουν πιο κοινωνικοί, να έρθουν κοντά οι άνθρωποι ένας στον άλλον? Τι τρέμεις, ρε φίλε? Να σε γράψει το και δεν μπορεί να σε εκτελέσει. Δεν με έχουν ξαναεκτελέσει εμένα. Δεν με έχει ξαναγράψει ένα τροχονόμο, καταλάβετε. Α, σοβαρά, πρώτη φορά, μπράβο, κάνουμε εγκαία, ανοίξουμε και σαμπάνιες. Πάντως έχω να παρατηρήσω κάτι. Εσείς κυνηγάτε αυτοκίνητα και αυτή τη στιγμή υπάρχουν κλέφτες. Που μας διαφεύγουν. Αυτή την μπουρδα την έχω ακούσει πολλές φορές. Όσους πιάνουμε για τροχαία παράβαση, αυτό λένε. Λες και θα πρέπει να αφήνουμε αυτούς που κάνουν τροχαίες παραβάσεις να κάνουν ό,τι θέλουν. Και εμείς να κυνηγάμε μόνο τους κλέφτες. Καλό αυτό. Κύριε Λαχανά, πρέπει να βάλετε λίγο ούλου στα μαγουλάς, έχετε γίνει κατακίτρινος. Φουντούκης. Τι μου θυμίζετε? Το φασούλα. Όχι, δεν λέω εξωτερικά. Εσωτερικά δεν μπορείτε να με ξέρετε. Και το όνομά σας. Μήπως έχετε σχέση με κάποιον που κάνει μια νυχτερινή εκπομπή στο ραδιόφωνο? Άμεση. Τι άμεση? Άμεση σχέση, εγώ είμαι. Μα τότε έχουμε μιλήσει. Ναι. Σας έχω πάρει τηλέφωνο. Α, για θυμίστε μου. Ελένη λέγομαι. Ελένη. Ποια από τις 3.704 είσαστε, γιατί τόσες Ελένες με έχουν πάρει? Ένα βράδυ που βρέχε. Που βρέχε μονότονα. Σας πήρα και σας μίλησα για το αγόρι μου. Ελένη, μ' ακούς? Σ' ακούω, Λάμπρο, σ' ακούω. Τι κάνεις, γλυκό μου κορίτσι? Έχω προβλήματα. Και όχι, γιατί είμαι εδώ? Για να πλώνω τραχανά? Θέλω έτσι να ανοίξουν λίγο τα κεφάκια σου. Ελένη, περιμένεις ένα λεπτό. Μην κλείσεις, Νυχτερινές Σάρπες. Μια εκπομπή με το Λάμπρο Φουντούκι. Φίλοι μου, πέστε μου τα προβλήματά σας και θα τα λύσουμε μαζί. Αυτή η εκπομπή είναι η δική σας. Είναι η εκπομπή των ερωτευμένων, των κατατρεγμένων και των αποδιωγμένων. Είναι μια εκπομπή που απλώνεται σαν τη νύχτα, βάλσαμο στην ψυχή όλων εσάς που ξαγρυπνάτε αυτές τις μικρές νυχτερινές ώρες. Είναι μια εκπομπή που σας προσφέρουν τα λαζάνια Λαμπίκος. Λαζάνια από αγνώση μυγδάλι και αυγά από πότες σαλανιάρες. Λαζάνια Λαμπίκος και θα κάνετε λαμπίκο το πιάτο σας. Έλα, Ελένη, μ' ακούς? Ελένη, μ' ακούς? Τι έγινε, κοιμήθηκε, δώσου μια άλλη γραμμή. Εδώ είμαι, Λάμπρο. Έλα, κορίτσι μου, γλυκό και ανησύχησα. Γιατί? Δεν ξέρω, μου πεις ότι έχεις πρόβλημα, φαντάζομαι θα είναι και ερωτικό, λέω, μην κάνει καμιά νοησία. Όχι, μη φοβάσαι. Ξέρεις πόσο θα με στεναχωρούσε αν πάθαινες κάτι? Φέρτε μου λίγο ζεστό καφέ, ρε. Έλα, σ' ακούω, κορίτσι μου. Έχω σχέση με ένα αγόρι, αλλά δεν είναι εντάξει. Του έχω σημειώσει πολλά από system, γιατί τον έπιασα να παρκάρει παράνομα. Πώς θα λες έτσι? Τροχονόμος είσαι? Ακριβώς. Τι ακριβώς, είσαι τροχονόμος? Ναι. Τι λες, γλυκιά μου αγάπη? Ξέρεις τι αδυναμία έχω στις γυναίκες τροχονόμους? Φαντάζομαι πίσω από εκείνη τη σκληρή υπηρεσιακή μάσκα τι ηφαίστειο θα κρύβεται. Για συνέχισε. Τον έχω παρακολουθήσει. Βγαίνει με άλλες. Για τη συλλάβεις? Δεν οδηγεί. Αγάπη μου, έχεις ακούσει που λένε οφθαλμό αντί οφθαλμού? Βρες και εσύ έναν άλλο οδηγό να σε οδηγήσει σε πελάγι ευτυχίας. Λες, Και μάλιστα με τριαξονικό. Αν το δεις τότε με τη ταχύτητα τρέχει από πίσω σου.
είναι. Άκουσα, αγάπη μου. Η εκδίκηση είναι ένα πιάτο που τρώγεται κρύο. Εσύ φά το ζεστό. Εδώ και τώρα. Τόλμησε, καλή μου. Να δεις που θα σέρνονται στα πόδια σου. Ναι, έτσι μου είχατε πει. Α, θυμάμαι. Και ακολούθησε τη συμβουλή μου. Την ακολούθησα. Και σύρθηκε στα πόδια σου. Όχι, με έσυρε από τα μαλλιά. Έσπασε το ξύλο και τον άλλον. Μας τρέχαν στα τμήματα. Τροχονόμος άνθρωπος στις αστυνομίες. Κάθισα όλη νύχτα στο αυτόφορο και ξέρεις τι σκεφτόμουν. Δεν θα τον πετύχω πουθενά. Αυτόν που σε έσυρε από τα μαλλιά. Όχι. Τον άλλον που τις έφαγε. Όχι, αυτόν που μου έδωσε τις συμβουλές. Δεν θα τον πετύχω πουθενά. Θα του αλλάξω τις πινακίδες να μην με λένε Ελένη. Ωχ, κατάλαβα. Παμισόδια. Ιδέα. Τι έγινε? Έβρικα. Λεφτά. Όχι, ιδέα. Ρε, ιδέες υπάρχουν, λεφτά δεν υπάρχουν. Έχω μια καταπληκτική ιδέα. Θα φτιάξω μια εκπομπή που θα κάνει πάταγο. Θα φέρει πρώτο σε ακροαματικότητα το σταθμό μας το πολύ σε ένα μήνα. Αν υπάρχει μέχρι τότε. Γιατί δεν θα υπάρχει? Γιατί χρωστάμε, κύριε Διευθυντά. Πού χρωστάμε? Πού χρωστάμε και πού δεν χρωστάμε. Λογιστής είσαι, βρες τη λύση. Πού να βρω λύση αφού δεν έχω λεφτά. Έδωσα ό,τι είχα και δεν είχα. Και τώρα δεν έχετε. Σας συμβουλεύω να το κλείσετε τώρα που χρωστάτε λίγα. Γιατί σε λίγο καιρό θα κλείσει ο σταθμός, αλλά θα κλείσουν και εσάς μέσα. Αχ, δύσκολη που είναι η τέχνη. Ποια τέχνη? Η ποιότητα. Οι δικές μας εκπομπές δεν είναι του σειρμού, είναι καλλιτεχνικές. Γι' αυτό έχουμε φάει το κεφάλι μας. Η ποιότητα μας μάρανε. Αντί να ρίξετε μια τσόντα εκεί. Τι λες, βρε, τι τσόντα να ρίξω? Εκεί κατά τις 2-3 τη νύχτα. Αντί να ρίχνετε εκείνον το γλυκανάλατο το φουντούκι να λέει όλες εκείνες τις ερωτικές αηδίες, ρίξτε κανένα ηχητικό ερέθισμα, καμιά πονηρή ιστορία έτσι να τους ξεσηκώσετε. Ποιους να ξεσηκώσω? Αυτούς που ακούνε. Έχω βρει και τίτλο. Πες το Μελαγνία. Πρώτη ιστορία. Μαλίτσια, η Φιλίδωνη Παρθένα. Ανάθεμας. Να δείτε τι έχει να γίνει. Όλοι στημένοι στο ραδιόφωνο θα είναι. Δεν τρέπωσε, μωρέ, στην ηλικία σου να σκέφτεσαι τέτοια βρωμερά πράγματα. Είμαι έξαλλος. Πρώτον, με γράψανε για όριο μικρής ταχύτητας. Έτρεχα, λέει, με 7 χιλιόμετρα, ενώ έπρεπε να πηγαίνω με 10. Καθυστερούσα την κυκλοφορία. Έτσι και την πετύχω με πολιτικά από τον τροχονόμο, θα την ξεσκίσω. Να, ωραία ιστορία. Πώς ξάσκησα μια τροχονόμο. Άψε, βρε. Δεύτερον, μόλις μπήκα μέσα στο στούντιο, παρέλαβα το ταχυδρομείο μου. Οι περισσότεροι γράφουν προς την εκπομπή νυχτερινές σάρπες. Μερικοί γράφουν και εσάρπες. Έτσι ακούγονται οι άρπες. Άκου τίτλος εκπομπής, νυχτερινές σάρπες. Έτσι την ήθελε ο σπόνσορας. Ποιος, ο κ. Λαμπίκος. Και τι ιδέα έχει αυτός? Αυτός το μόνο που ξέρει να παλανιάρει σκότες. Ξέρει τις άρπες. Έτσι και του πεις άρπα θα πάει το μυαλό του στην αρπακόρα. Σας είχα προτείνει. Σας είχα προτείνει τίτλο εκπομπής. Ας μιλήσουμε για έρωτα. Εμείς. Όχι. Ο τίτλος εκπομπής ή νυχτερινές αγάπες. Τίποτα. Πες το Μελαγνία. Αυτός είναι τίτλος. Τρίτον. Έχει και τρίτον. Σήμερα είναι 1η του μηνός. Πέρασα από το λογιστήριο και δεν είναι κανείς. Δεν είναι. Αφού είναι εδώ. Εσύ γιατί είσαι εδώ? Και γιατί να είμαι εκεί? Και ποιος θα πληρώσει? Γι' αυτό είμαι εδώ και δεν είμαι εκεί. Και μην με στράβο κοιτάς εμένα. Να, εδώ είναι το αφεντικό. Και σου έδωσε εντολή να με πληρώσεις? Όχι. Δεν μου έδωσε τίποτα να πληρώσω. Απαιτώ να πληρωθώ σήμερα. Είναι 3 μήνες τώρα που παίρνω έναντι. Σήμερα έπαθα να με εξοφλήσετε. Εγώ πληρώνω κάθε μήνα και δεν πληρώνω έναντι. Κας πληρώνω, μετρητά, ολόκληρες οικογένειες. Μήπως μπορείς να μας πεις που τα βρεις, γιατί μας χρειάζονται και μας μερικά. Και εσύ, βρε παιδί μου, πήγες και παντρεύτηκες 3 φορές. Θα εκραγώ. Όχι, δεν μπορώ τους θορύβους. Εδώ είσαι κι εσύ. Και μια και είσαι εδώ να τα πούμε μπροστά στο αφεντικό. Ο κύριος Φουντούκης μου ζητάει δίσκους που δεν μπορώ να τους βρω πουθενά. Κοίταξε, εσύ κάνεις την επιμέλεια της μουσικής, βρες τους. Γι' αυτό πληρώνεις. Δεν πληρώνουμε. Ωραία, μπες στο σωματείο όταν πλήρωτο κι εσύ. Μου χρωστάνε. Τώρα δεν είναι κουβέντες μπροστά μου αυτές. Βγείτε έξω και πείτε τα. Εάν συνεχίσεις έτσι, εγώ φεύγω. Δεν μπορεί κάθε ψώνιο που σε παίρνει τηλέφωνο και ζητάει ένα τραγούδι που μόλις κυκλοφόρησε να πηγαίνω να πληρώνω από τη τσέπη μου για να τα αγοράζω. Δηλαδή, χρέωνε τα στο σταθμό. Κάποτε θα τα πάρεις. Θα τα πάρουμε. Κάποτε θα τα πάρουμε. Τώρα πρέπει να δώσουμε τι θα κάνουμε. Μη φωνάζεις, εσύ είσαι ερωτικός εκφωνητής. Η φωνή σου είναι βελούδινη μέσα στη νύχτα. Σκέψου να σ' ακούσουν οι θαυμάστριές σου να τσιρίζεις έτσι λες και σου μάγκωσε το φερμουάρ το κρέας. Α, και μια που είπες πως πρέπει να δώσεις, το θυμήθηκα. Σε περιμένουν. Ποιοι? Οι εκτελεστές πρώτης του μηνός? Ναι, αν έχεις γεννήσει τέτοιους. Πες τη μάνα δεν υπάρχει φράγκο. Δεν πληρώθηκα αυτό το μήνα.
πες στη μάνα σου δεν υπάρχει φράγκο. Δεν πληρώθηκα αυτό το μήνα. Γιατί συγχύζεται, θα χαλάσει το πρόσωπό του. Εδώ είσαι. Πες στη μάνα σου δεν υπάρχει φράγκο. Δεν πληρώθηκα αυτό το μήνα. Και πάρ' τα ξεράδια από τα κουμπιά, μην τα πειράζεις. Πόσο θα πιάνω αυτά εδώ να τα πουλήσει, χοντρά γουμάτια. Δεν αντέχω άλλο. Μου είχαν ανάψει τα λαπάκια. Γίνεται κοντζάμ γαϊδούρια και εσύ και οι άλλοι να πούμε. Δεν μπορώ να σας ταΐζω πια. Τουλάχιστον τα συστημικά τη βγάζετε με λίγο άνθος αραβοσί του. Τώρα θέλετε να μοσχάρει ο καθένας την καθησιά του. Και βέβαια πληρώνω εγώ που δεν πληρώνω κιόλα. Παπούτσια θέλετε, ρούχα θέλετε, γκόμενες θέλετε. Όχι. Εκείνες μας στέλνουν. Ωραία, άμα σας στέλνουν, να σας πληρώνουν εκείνες. Δεν μπορώ να πληρώνω εγώ για να στέλνουν αυτές. Δηλαδή, μας παροτρύνεις. Σταμάτα, ρε! Έχεις βγάλει μόνο το δημοτικό, δεν μπορεί να ξέρεις τη λέξη παροτρύνεις. Εγώ δεν έβγαλα το Λύκειο. Όχι! Το δημοτικό έβγαλε στο σχολείο. Το Λύκειο το έβγαλε στα ούφο, με έναν άνθρωπο στο καφενείο. Που πήγες και έβγαλες και στοιχήματα. 500 δραχμές, ποιος Πάκμα θα φάει τα περισσότερα κολοκύθια. Κεράσια και βιταμίνες. Ναι, κάτσα να μάθεις να πούμε τι τρώει ο Πάκμα για να μοσύνει. Στάσου για τη σε ρώτησα κάτι. Δηλαδή μας προτρέπεις. Κοίτα που ήρθαμε κάτω μορφωμένο πρωινιάτικα. Επιμένω. Μας προτρέπεις να γίνουμε μαστροποί. Επειδή είπες να πληρώνουν οι γυναίκες. Δηλαδή να τα παίρνουμε από τις γυναίκες. Γιατί τώρα που τα παίρνετε από μένα τι είσαστε. Ή. Όχι, βδέλες είσαστε. Και εσύ και τα αδέρφια σου. Μη με μπλέκεις εμένα με τα ετεροθαλή. Σταμάτα ρε. Σταμάτα σου να μην λες λέξεις που δεν ξέρεις πέρα. Τι θα πει ετεροθαλή ρε. Είναι αυτοί που θέλουν τους εταίρους. Πώς λέμε έτερον εκάτερον. Ο αλλότερος ρε παιδί μου. Ο ξένος. Αν μη τι άλλο, πιάσαν τόπο τα λεφτά που έδωσε να σε σπουδάσω ρε παιδί. Και στο κάτω-κάτω να σου πω και κάτι. Γιατί τα βάζεις μαζί μου. Εμείς δηλαδή τι παρτίδες έχουμε. Μου δίνεις λεφτά. Δεν σου δίνουνε. Μου τα δίνεις να τα πάω στη μάνα μου. Σε εκείνη πληρώνεις διατροφή. Εγώ που εκείνη τα παίρνω. Το λες και όλα βρε ανέστητε. Είμαστε στον αέρα. Γιατί ο Βάσης μπουδιάσεις. Όχι, λέω εδώ. Να μην μας ακούνε κιόλα. Τα ενδύμω. Μη ενίκο, σταμάτα ρε πρίτανη. Αφού και ο σταθμός δεν δουλεύει το πρωί. Εν πάση περιπτώσει, πες στη μάνα σου δεν υπάρχει φράγκο. Άμα πληρωθώ θα τη στείλω. Δεν θα το δει με καλό μάτι. Έτσι κι αλλιώς ποτέ δεν είχε καλό μάτι η μάνα σου. Αφού είχα να το λέω. Μη σε κοιτάξει με αυτό το μάτι που έχει η γυναίκα μου, γιατί θα φύγει κεραμίδι που το πήρε ο αέρας από την Καλκίδα, να έρθει να σε βρει στο κεφάλι εδώ στην Αθήνα. Αυτό θες να της το πω ή να το κρατήσουμε μεταξύ μας. Πες της ό,τι θέλεις και εσύ και τα άλλα τα ετεροθαλή. Άι παρατάτε με, δεν με ενδιαφέρει. Αγαπητοί ακροατές, ακούσατε την εκπομπή Πάρτε αυγό και κούρευτο με τον Λάμπρο Φουντούκη. Ηχητικά εφέ. Λεωνίδας. Πέρασε έξω, Λεωνίδα. Πέρασε έξω. Άντε. Έξω από εδώ. Τη θεία σου την Ερεμία δεν τη θυμάσαι? Ναι, πώς. Τι κάνετε, θεία? Δηλαδή θυμάμαι αμυδρός. Σήμερα ήρθε καλέ. Πώς το είπες? Αλματοδός? Λέω θυμάμαι θέλω να πω έχω χρόνια να τη. Ζει στον πύργο. Μέσα. Μητέρα, ο πύργος είναι πόλης. Α, και η πόλη είναι μέσα στον πύργο. Δεν έχω πάει. Τέλος πάντων. Είχε έρθει πάλι πριν από 15 χρόνια. Που σου φέρε εκείνο το βαλιτσάκι με τα εργαλεία να γίνεις ξυλουργός. Και ο Ιωσήφ ήταν ο σύζυγος της Άη Παρθένου. Δηλαδή όχι ακριβώς σύζυγος, απλώς παρέα κάνανε. Άλλωστε είναι γνωστή η ιστορία του Κρίνου. Εσύ, Ερεμία μου, τα ξέρεις καλύτερα αυτά που είσαι και θειούχα. Κι εγώ είμαι. Θεούσα, μητέρα. Όλο με διορθώνει ο καλός μου. Είναι πρώτη στο πανεπιστήμιο. Α, η Ερεμία μου έχω να το λέω. Τέτοιο έξυπνο παιδί, ναι. Τι έλεγα? Α, ναι. Η θεία σου είναι που σου φέρε εκείνο το βαλιτσάκι με τα κοπίδια και τα πριόνια. Που έκοψε το χεράκι σου και το τρέχαμε στο πρώτο βοηθειών. Μέχρι τον αγκώνα έφτασε το κόψιμο, Ερεμία μου. Αφού στο νοσοκομείο νόμιζαν ότι δουλεύει σε πριονοκορδέλα. Πόσο ήσουν τότε, 8 χρονών? Μητέρα, ο πατέρας... Πούντος? Όχι, μου είπε... Α, η Ερεμία μου, το θυμάσαι τον άντρα μου, Εσένα δεν θα σε συμπαθούσε καθόλου. Από τότε που το έκανες δώρο εκείνη την κολόνια και έπαθε γκάβμα το που έβαλε. Μα τι είχε μέσα εκείνη η κολόνια? Μητέρα, η θεία έχει δώσει τον όρκο της σιωπής. Σε ποιον? Όχι, λέω, δεν μιλάει καθόλου γι' αυτό. Έτσι είναι η θεία σου, παιδί μου. Στόμα έχει και μιλιά δεν έχει. Από τότε που έχασε τον άντρα της, τον περίμενε στην αποφράδο του τρένου. Από Βάθρα, μητέρα. Α, ναι, βέβαια. Και ο θείος ερχόταν από την Αθήνα και το τρένο εξεντροχιάστηκε, 100 μέτρα πριν από το σταθμό. Πριν κόψει το νήμα. Δηλαδή,
Έτσι σκοτώθηκε ο θείος. Αν θυμάμαι καλά. Ή στην οικοδομή σκοτώθηκε. Α, όχι. Ο άλλος ο άντρας σκοτώθηκε στην οικοδομή, Ερεμία μου. Είναι πάντως πονεμένη δυστυχή. Ήρθε εδώ να κανονίσουμε κάτι περιουσιακά. Έχουμε ένα μπέλι ξέφραγο εκεί στο Βαρθενώνα. Στο Μαραθώνα, μητέρα. Ναι, έχει ρημάξει να το πουλήσουμε. Θα μείνεις εδώ μερικές ημέρες, Ερεμία μου. Μητέρα, μπορώ να σου μιλήσω ιδιαιτέρως? Ναι, παιδί μου. Με συγχωρείς, η Ερεμία μου είναι λιγάκι ντροπαλός. Μητέρα, αυτή η κυρία... Θεία σου είναι, καλέ. Ναι, έχω την εντύπωση ότι σέρνει μαζί της έτσι μια κακοδαιμονία. Όχι, μόνο τη βαλίτσα τη σέρνει. Δηλαδή μόνο αυτή έχει φέρει εδώ. Ναι, δεν λέω, αλλά ας είμαστε προσεκτικοί. Με τη βαλίτσα? Όχι, με τη θεία. Α, μην την κοιτάς έτσι, είναι υγιέστατη. Βάλτε εσύ μία πορτοκαλάδα, δεν της προσφέραμε τίποτα της γυναίκας. Μητέρα, ο πατέρας... Ναι, πού είναι αυτός? Δεν μου έδωσε χρήματα. Γιατί, αφού είναι πρώτη του μηνός. Δεν πληρώθηκε, λέει. Από πού, από τον Ελλαδαπών, σε ποιο τα λέει αυτά, μας κοροϊδεύει? 2 μήνες τώρα μου στέλνει τα μισά και όλα να κάνω υπομονή, μου λέει. Τώρα δεν στέλνει τίποτα. Δεν ξέρω, είχε τα νεύρα του. Εγώ να δεις άμα νευριάσω, φαίνεται δεν με έχει δει. Όλο από το τηλέφωνο μου μιλάει. Για κάτσε να πάω από εκεί. Πού? Σπίτι του, μαζί θα πάμε. Πάντως, αν θέλεις να έχει αποτέλεσμα αυτό που θα του κάνεις, πάρε και τη θεία μαζί σου. Ναι, θα την πάρω την καημένη να δει λιγάκι την Αθήνα. Βάλτε εσύ μία πορτοκαλάδα, στο ψυγείο έχω. Ηρεμία μου, θα πάμε βόλτα, θα έρθεις? Δηλαδή θα πάρουμε ένα ταξί να πάμε σε αυτό το μουρλό πρώην σύζυγό μου. Τι έπαθες, Άγγελε? Μου πιάσε το δάχτυλο η πόρτα του ψυγείου. Εγώ σου είπα να ανοίξεις το ψυγείο να πάρεις την πορτοκαλάδα. Δεν σου είπα να κλείσεις το δάχτυλό σου μέσα. Τι είναι αυτό, παιδί? Ωρες ώρες κάνει περίεργα πράγματα. Τι έγινε τώρα? Μου έσπασε το μπουκάλι της πορτοκαλάδας. Πρόλαβες να βάλεις τουλάχιστον? Όχι. Ουχ! Αυτό το όχ που πάει? Έκοψα το δάχτυλό μου. Με κονσέρβα? Όχι, με τα γυαλιά του μπουκαλιού. Καλά, άσε. Θα τρατάρουμε τη θεία σου πάστα στο δρόμο που θα πηγαίνουμε για τον πατέρα σου. Δεν πάω να φανταστείτε, Στέφανε, πόσο χάρηκα που σε είδα, αλήθεια. Δεν με είδες εσύ, το αυτοκίνητό σου με είδε. Και ήρθε κατευθείαν απάνω μου. Πώς δεν σε πάτησα, ρε. Μπλοκάρισα την τροχή. Άστα, όλα ανάποδα μου πάνε σήμερα. Να δεις κάρτα μου σήμερα, μου το φυλάει για το τέλος. Με τόσες μούτζες που τρώω από τις γυναίκες μου, δεν τους έστειλα και λεφτά σήμερα κατά... Όχι, να το. Κοίτα, στο γρατζουνίσανε, ρε. Κοίτα, δεν είναι για τώρα. Είναι τραγικό, ρε. Πας στο παρκάρι, τώρα στο χτυπάει. Τι το χτυπάς, ρε, να πούμε. Το βρίσκεις έναν υπεράσπιτο και το χτυπάς, να πούμε. Δεν έχει ψυχή κι αυτό. Το αυτοκίνητο. Και τι είναι, ρε, λάμπρος σκύλος? Εγώ γίνομαι σκύλος. Γιατί άμα ήμουν μέσα δεν το χτύπαγε. Αν το χτύπαγε, το άρπαζε το κεφάλι, το χτύπαγε στο προφυλακτήρα. Πολύ βίαιος. Έγινα, ρε Στέφανε, έγινα. Μάστα. Και αυτός που το χτύπησε δεν θα το ήθελε, φαντάζομαι. Ωραία, σας άφηνα ένα σημείωμα. Κύριε, το χτύπησα, λέγω μετά, δεν μένω εκεί, αλλά στο φτιάξω. Όχι, παίρνει δρόμο και φεύγει σαν κλέφτης. Δεν το καταλαβαίνω. Άσε, έχουμε γίνει δράμα. Δεν ξέρω στην Αμερική πώς είσαστε. Εδώ είμαστε. Πάμε να τσιμπήσουμε. Δεν είναι εκεί. Ποιος? Ο πατέρας σου. Πού να είναι τώρα? Αλλά αυτό δεν θα περάσει έτσι όμως. 2 μήνες μου στέλνει έναντι και τώρα μου λέει δεν έχει. Δεν θα συγχυστώ με τίποτα. Μητέρα! Μητέρα! Έλα, τι θέλεις, πού είσαι? Τι έχεις? Για κοίτα λίγο εδώ. Τι έχεις? Τι έχω? Μαλλιά. Όχι. Εδώ ακριβώς νομίζω ότι δεν έχω μαλλιά. Και αυτά τι είναι, ραδίκια? Για όνομα του Θεού, δεν βλέπεις. Έχει γίνει ισπανική υποχώρηση αυτό το σημείο. Για να το, παιδί μου. Όχι, παιδί μου, η ιδέα σου είναι, έτσι γεννήθηκες. Σε αυτό το σημείο δεν είχες μαλλιά. Αν είχες και εδώ μαλλιά, δεν θα είχα γεννήσει εσένα, θα είχα γεννήσει πίθηκο. Θα είναι τρομερό πλήγμα να μου συμβεί κάτι τέτοιο. Μην ανησυχείς. Όχι, όχι. Το άγχος κάνει ρητίδες. Το ξέρω. Και αυτός. Ο πατέρας εννοείς? Πάνω να μου το δημιουργήσει. Ανέκαθε ζήλευε τη φρεσκάδα του προσώπου μου. Δεν το άντεχε με τα βλάκια που είχε στη μούρη σαν παραπόταμη του Σπερχιού. Πάντως, ευτυχώς που πήρα από σένα, μητέρα. Είσαι τυχερός, παιδί μου. Εγώ ήμουν άτυχη που πήρα αυτόν τον άντρα. Τι δουλειά είχα εγώ μαζί του. Το επίπεδο το δικό μου με το δικό του. Η τάξη δική με τη δική του. Αυτά είναι νέανικές τρέλες. Εσύ να προσέξεις, παιδί μου.
Μήπως και πάρεις καμία παρακατιανή γιατί θα αυτοκτονήσω. Μην ανησυχείς, μητέρα. Όταν αποφασίσει η Στέφανη. Ποια Στέφανη? Του Μονακό. Να αφήσει τις τρέλες δεξιά και αριστερά και να οριμάσει, θα σκεφτώ τι θα κάνω μαζί της. Α, ναι, βέβαια. Την είδες τώρα τελευταία? Όχι. Της έστειλα μια φωτογραφία. Μια γυναίκα είναι και αυτή σαν όλες τις άλλες. Και μέχρι τώρα είχα 100% επιτυχία. Λες να αποτύχω στο Μονακό? Όχι. Έπαιρνα λίγο τα χέρια μου γιατί έχω πιάσει σήμερα. Μέχρι το διευθυντή μου έπεσα. Δουλεύω σε ένα διαφωνικό σταθμό. Έχω εκπομπή δική μου, λέγεται Νυχτερινές Άρπες. Σάρπες. Σάρπες τα ακούς και εσύ. Άρπες. Τόσο πατάς τα δικά μου, παίρνουν τα δικά σου. Έχεις έρθει κιόλα από την Αμερική? Δεν μπορώ να φανταστείς. Σε βλέπω εκεί να στέκεσαι και να κάνεις νόημα στα ταξί και λέω είναι, δεν είναι αυτός. Άσε λες, θα το μάθουμε στην νεκροψία. Το ρηματιασμένο ήρθε. Δεν με γνώρισες, Έχω αλλάξει πολύ. Περάσαν τα χρόνια, Στέφανε. Μήπως εγώ δεν έχω αλλάξει. Τι είμαστε, εκείνα τα φλωράκια του 50. Μας λέγανε φλόρους, Είχαμε έτσι ένα περίεργο σουλούπι. Με το γιακάτο ρέξ εδώ να χτυπάει στο σαγόνι το ψηλό, ξέρεις. Θυμάσαι με τα παντελόνια τα τζογέ, τα στενά. Μόνο μετά πια να το πόδι. Αδύνατη, με το μαλλί εδώ. Το κοκοράκι όλοι τραβηγμένοι προς τα μπρος, έτσι. Με τη γοητεία στο μάτι. Θυμάσαι τα πάρτι, Swing blues. Pat Boone στο πικάπ. Frank Sinatra. Nat King Cole. Blue Gardenia. Now I'm in love with you. Καλά, αυτές ήταν μελωδίες. Cliff Richard. Μάλιστα, κύριε. Όχι, αυτό είναι τη Ζαμπέτα. Μάλιστα, κύριε. Μάλιστα, κύριε. Όχι για την πίτσα που λέγατε. Ρίτσαρντ, έλεγα. Τέλος πάντων, φέρε μας πίτσα σε όλων των εποχών. Είναι πολύ ωραία πίτσα να τη ευχαριστηθείς. Μόνο αφαίρεσαι από μέσα της ατζούγης. Τότε δεν θα είναι όλων των εποχών. Καλά, αφαίρεσε την εποχή της ατζούγας. Μάλιστα. Μου φαίνεται αλλεργία η ατζούγα. Άστα, Στέφανε. Έχω γίνει αλλεργικός, ζωχαδιακός, νευρικός. Αυτή η πόλη με σκοτώνει, Στέφανε. Τη θυμάσαι καθόλου την Αθήνα? Πόσα χρόνια έχεις έρθει? Έχω έρθει μερικές φορές. Έχεις έρθει. Τη θυμάσαι πώς ήταν τότε? Ναι. Καθαρή. Μόνο καθαρή. Κάποτε έβλεπες πεζοδρόμια, τώρα βλέπεις αυτοκίνητα. Για να ανέβεις από την άσφαλτο στο πεζοδρόμιο πρέπει να πεις συγγνώμη στα αυτοκίνητα. Χιλιάδες παρκαρισμένα. Κάποτε έβλεπες άσφαλτο, τώρα βλέπεις κρατήρες. Σαν τη Σελήνη έχουμε γίνει. Κρατήρες, ανοίγει η ΔΑΠ, η ΔΕΗ, ο ΟΤΕ. Κρατήρες, τρύπες. Αυτή δεν έπρεπε να λέγεται οδός κουβά. Οδός γραβιέρας έπρεπε να λέγεται. Κάποτε έβλεπες ουρανό. Τώρα βλέπεις. Τι βλέπεις? Ναι, έχετε πολύ νέφος. Αυτό δεν είναι νέφος. Είναι σαν να πέρασε η ατμομηχανή Αθήνα Λάρισα ανάποδα με το φουγάρο κάτω και αμόλυσε όλο τον καπνό πάνω μας. Κάποτε έβλεπες ανθρώπους. Τώρα. Άστα μας στο διάλογο. Και μετά από τόση απελπισία μπορείς να φας. Τι να φάω? Έχεις όρεξη? Η απελπισία μου ανοίγει την όρεξη. Συγγνώμη κύριε, εκείνο το αμάξι είναι δικό σας? Ποια, πολλά, έχει 300 αμάξια απ' έξω. Ναι, αλλά μόνο το δικό σας γράφουν. Πάλι! Προηγουμένως το γράψαν. Τι διάλογο. Μανία τους έχει γίνει. Με συγχωρείς ένα λεπτό, Στέφανε. Συγγνώμη, τι έτσι? Βρε, βουνό με βουνό δεν σμίγει. Έχω την εντύπωση ότι και σε βουνό να πήγα να το παρκάρω πάλι θα σμίγαμε. Κοίτα όμως, αυτό που έλεγα προηγουμένως. Πότε προηγουμένως? Στο πρώτο χέρι που με περάσατε εκεί στους στήλους του Ολυμπίου Διώση. Λέω εδώ γίνονται κλοπές, γίνονται απάτες και τις αφήνετε και περνάνε τιμώρητες. Δεν μπορούμε να είμαστε παντού. Δεν είστε παντού, εκεί που παρκάρω εγώ είσαστε. Λέτε πάρα πολλά, όπως και στο ραδιόφωνο. Κοίταξε, πολλά πληρώνω, πολλά λέω. Και τηλεγραφικός να ήταν αυτά που λέω, με τόσα λεφτά θα έκανα 200 λέξεις. Θα το παραλάβετε ή να το αφήσω στο αυτοκίνητο? Όχι, βάλτε στο παμπρίζ. Μην το δει κανένας άλλος και το λυμπιστεί έτσι καθαρό και βάλει κι άλλη κλίση. Και από ό,τι βλέπω εδώ οι άλλοι. Ποιοι άλλοι? Όλοι οι άλλοι παρκαρισμένοι απολαμβάνουν ειδικής μεταχειρήσεως. Δεν τους γράφετε. Εμένα έχετε στο μάτι. Δεν μου είναι κορίτσι μου. Μήπως σου αρέσω να πούμε και το κάνεις αντίδραση? Τώρα λοιπόν που σε βλέπω καλύτερα, μου θυμίζεις μια φάκια που βλέπα προχτές στην τηλεόραση και κυλιόταν στην άμμο. Τα μουστάκια μόνο σου λείπουν. Πάρε τα αμάξι από εδώ γιατί θα κάνω βόλτα το τετράγωνο και θα ξαναπεράσω. Καλά, είναι και πολύ καψούρα μαζί. Τι λέω, ρε, σοβαρός άνθρωπος. Στο μικρόφωνο μιλάω, να πούμε και λέω τι θέλω. Με ξαναγράψατε. Εδώ δεν σε γράφουν, σε ξαναγράφουν. Ώστε να φτάσει σπίτι, έχει φάει τόσες κλήσεις όσο κάνει το σασί το αυτοκίνητο σου. Μετά παρκάρεις το αυτοκίνητο σου έξω την πόρτα και σου τρώνε τα κλεφτόνια από το ραδιόφωνο. Εκεί σε θέλω και να σου το με. Πού είσαι να του πιάσει εκείνη τη στιγμή? Όχι, σε ρωτάω, πού είσαι? Σας την έφερα, κύριε. Ποιο? Την πίτσα. Αν όχι το ραδιόφωνο, επειδή το φάει δύο φορές γι' αυτό. Τέλος πάντων, εντάξει. Τρώγε, Στέφανε. Πολύ γλωσσούζικη ημέρα σήμερα. Ο Στερίζος στην Αμερική, μετά από τόσα χρόνια. Πώς.
Μόνο οι Αμερικάνοι θα ριζώνουν όπου πατάνε. Δεν το κρυσκάρω τον Έλληνα. Έτσι και σου ριζώσει στην Αμερική μέχρι Ντουκάκης γίνεται. Καλή η πίτσα. Καλή. Έχω έναν αδερφό στην Αμερική. Τον έχεις συναντήσει? Πού ζει? Στην. Εννοείς η πολιτεία. Δεν ξέρω. Φουντούκης λέγεται, σαν και εμένα. Να μου πεις υπάρχουν πολλοί φουντούκες εκεί. Και αμύγδαλοι θα υπάρχουν. Και άλλα περίεργα ονόματα. Έχω να το δω από τότε που είμαστε μικρά. Τι μικρά δηλαδή. Νήπια. Τελευταία φορά που θυμάμαι, στεκόμαστε ο ένας απέναντι τον άλλον. Οι γονείς μας ήταν στη γεροδοκάμαρα. Ο πατέρας μου δεν έμενε σπίτι. Ερχόταν για λίγο, τσακωνόντουσαν και έφευγε. Εγώ σου να με πάρει και με τον νόμο. Τι είναι μωρέ, οικόπεδο έτσι αδιαλέγει και το διεκδικεί. Παιδί μου είναι. Και δικό μου. Εσύ θα κρατήσεις τον άλλο και εγώ τη Ζαχαρία. Εγώ θα τα κρατήσω και τα δύο. Αυτό θα μας το πει ο νόμος. Όμως δεν περίμενα να ακούσει τα πει ο νόμος. Ένα βράδυ ο πατέρας μου έκλεψε το Ζαχαρία. Μάμα την καημένη τη μητέρα μου, τι πλάμα έκανε, έτρεξε αστυνομίες, αλλά ο πατέρας το έχει σκάσει στην Αμερική. Ο Ζαχαρίας. Από τότε μάλλον. Όπως και τον πατέρα μου. Η μητέρα μου έλεγε ότι έγινε σπουδαίος στην Αμερική ο Ζαχαρίας. Κάτι γνωστοί του της το είπανε. Φλού πράγματα, φλού. Παντρεύτηκες, δηλαδή είσαι τώρα παντρεμένος, γιατί κάτι μου λέγες για γυναίκες. Ναι, δηλαδή παντρεύτηκα 3 γυναίκες. Μαζί? Τι μου εμείς του κουβέτη να παντρευτώ 3 γυναίκες μαζί. Μία την παντρεύτηκα και μία τη χώρισα. Παιδιά έχεις? 3. Από την κάθε μια? Όχι, ένα από την κάθε μια, αγόρι. Αυτό εννοώ. Ναι. Τα βλέπεις? Πώς, τις ημέρες της πληρωμής και σε μερικές έκτακτες εφόδους, όταν έρχονται να πάρουν τη διατροφή που στέλνουν στις κυρίες μου, καμία από αυτές δεν μπήκε στον κόπο να ξαναπαντρευτεί και να απαλλάξει. Μετά από μένα το χάος, παιδί μου, τι περιμένεις. Πού θα ξαναβρούν άλλο ζώο τέτοιο. Και η γη σου έρχονται και σε έκτακτες εφόδους όταν θέλουν κάτι. Τι, από μπουφάν μέχρι μοτοσυκλέτα. Ένας βεβαίως δικαίως ήθελε μπουφάν γιατί το έσκυψα. Πότε? Όταν ήρθε να μου ζητήσει να τα αγοράσω αυτοκίνητο. Τον άρπαξα από το ιακά και μετά τρέχαμε. Στο τμήμα? Όχι, στα καταστήματα με τα δερμάτινα. Πώς είναι, βλέπονται μεταξύ τους, αγαπιούνται? Μέχρι πριν 3 χρόνια βλεπόντουσαν, συναντιόντουσαν 19 φορά στο σπίτι μου. Βέβαια ήταν λίγο ψυχροί μεταξύ τους. Δεν καταλαβαίνεις ο συναγωνισμός. Για την αγάπη σου? Όχι, για την τσέπη μου. Μην πάρει κανείς περισσότερα από τον άλλον. Αυτά μέχρι πριν 3 χρόνια. Θυμάμαι ήταν γιορτές, πλησίαζαν γιορτές, κάτι τέτοιο. Είχαν έρθει και 3 στο σπίτι, καθόντουσαν ήσυχα. Τώρα ήσυχα καθόντουσαν, θα σε γελάσω. Πήρες πέρυσι μοτοσυκλέτα για να κάνεις τα ρεζανιές σου, επειδή την έχεις κάνει ψώνιο. Να πάρει και κανένας άλλος. Πήρες περισσότερα από όλους μας, ρε, και τα φάγες στον νοίκασμα αυτοκινήτων. Και δεν έχεις καν δίπλωμα. Γούστο μου. Εγώ πάντως. Και σου πλήρωσα και τη ζημιά που έκανες. Που έπεσα πάνω στον παγωτατζή. Γούσταρα χωνάει και εκείνη την ώρα. Εγώ πάντως θέλω ένα κομπιούτερ. Και εμένα γούστο μου να θέλω την ηλεκτρική κιθάρα. Και θα πάρω και την καλύτερη, Sony Prima, Ιταλική. Α, τι θες και Ιταλική. Μεξικάνικη δεν σου κάνει από το μοραστηράκι. Εγώ πάντως θέλω ένα κομπιούτερ. Πολύ μου κολλάς, πρόσεξε, πολύ μου κολλάς και δεν κάνει να συγχύσομαι. Άμα πάρω τη χιλιάρα που σου κολλήσω, τότε έλα να κάνουμε κόντρες. Εγώ πάντως θέλω ένα κομπιούτερ. Τι κόντρες να κάνουμε? Ξέρεις να οδηγάς μοτοσυκλέτα? Εγώ ρε. Έχω τρέξει 4 ράλι. Με κλεμμένη με δανεικά μοτοσυκλέτα. Ρε, όταν περνάω εγώ, λένε περνάει ο Θεός με τη μοτοσυκλέτα. Με έχεις δει εμένα πάνω στη μοτοσυκλέτα? Όχι, για να μην κάνεις τον ωραίο. Δεν τον κάνω ρε, είμαι. Το 8ο θαύμα είμαι κι άμα σου γουστάρει. Εγώ θέλω ένα. Άσε μας κι εσύ ρε, αφού βλέπεις ότι μιλάμε. Παρακαλώ. Εγώ είμαι το 1ο θαύμα. Άμα είσαι, μπαίνουμε πλάι-πλάι στη Sunrise τη δίσκο να δούμε ποιος θα ρίξει τις περισσότερες. Σταματήστε, μη σας ρίξω εγώ τις περισσότερες. Όχι, για κοπέλες μιλάω. Πατέ μου, δεν έχω μια ιδέα στη μου, το έτσι μια ιδέα. Δεν φαίνεται ότι έχω μια ιδέα. Μα μου βγαίνει τώρα ο όμορφος. Σκασμός! Πάρε εσύ. Τι είναι αυτά? Ξυλόπροκες. Αυτά δεν φτάνουν για να αγοράσω κομπιούτερ. Ωραία, αγόρασε σπίρτα. Τι να τα κάνω τα σπίρτα? Να κάνεις το κοριτσάκι με τα σπίρτα. Βάζεις μια μαντίλα, πας έξω από την εκκλησία, πουλάς σπίρτα. Να κάνεις μια δουλειά. Όχι, θα κάνεις μια δουλειά. Δεν πας χαρτζηλικόλογο μια ζωή. Λοιπόν, για μοτοσυκλέτα δεν έχω δυστυχώς. Άρα αυτά φτάνουν για πατίνι. Εσύ θέλεις κιθάρα, είπες. Αφού το είπα. Αφού το είπες, γιατί να μην γίνει, αλίμονο. Και θες και πριμαβέρα την κιθάρα. Sony Prima. Η μάρκα. Συγγνώμη, ξέχασα τη μάρκα. Λοιπόν, περιορίσουσαν τα μπουρλο και να έχετε υπόψη σας ότι αυτά μπορεί να είναι και τα τελευταία. Έτσι, γι' αυτό προπονηθείτε να βρείτε καμία δουλειά, να βγάλετε κανένα φράγκο, γιατί φοβάμαι ότι θα σας δω και δεν θα σας λυπηθώ. Δεν θα σας λυπηθώ. Τέτοιο πράγμα. Άστα, ρε Στέφανε. Αυτά είναι τα κακά της μοίρας μου. Δεν τα έχουμε μετρήσει ακόμα.
Γιατί έχω την διέστηση θα έρθουν κι άλλα. Μήπως τα τραβάς εσύ. Ξέρω εγώ τι να πω. Η ζωή θέλει και λίγη αισιοδοξία. Και έπειτα εσύ διάλεξες να παντρευτείς 3 φορές. Γιατί? Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Θα την πούμε. Τώρα που σε βρήκα δεν έχω κι άλλο. Έχω χάσει όλους τους παιδικούς μας φίλους. Να σου πω. Πάμε σπίτι να πιούμε ένα ουισκάκι να το δεις κιόλα. Ναι. Να τηλεφωνήσω πρώτα σε μια θεία μου που μένω όταν έρχομαι στην Ελλάδα να μην με περιμένει για φαΐ. Τηλεφώνησα από το σπίτι, μέλα. Η δολοφόνα ξαναγύρισε στον τόπο του εγκλήματος. Δίωξη καλά, είναι πολύ καψού. Μπες ρε Στέφανα, πολύ γρουσούζικη ημέρα σήμερα. Πολύ γρουσούζικη σήμερα. Πού είμαστε καλέ? Στην πλατεία Κωτιά. Και τι γυρεύει εδώ η λίμνη? Έχει λίμνη η πλατεία Κωτιά? Όχι, έσπασε σωλήνα. Κοίτα η ηρεμία μου. Έχει σπάσει σωλήνα και έχει πλημμυρίσει όλος ο δρόμος νερά. Είσαι ευχαριστημένη που σου δείχνω τα αξιοθέατα? Πού πας ρε φίλε, πού πας? Πού πας, ξέρεις πού πάω, δεν βλέπεις μπροστά σου τραβώσεις. Πού πάω, εσύ φταίς. Πού πάμε καλέ, σε σένα ερχόμαστε. Στέφανε, στόπα, μου τη φυλάει σήμερα, Στέφανε, πρέπει να κάνω ευχέλο, Στέφανε. Από 200.000 αυτοκίνητα που κυκλοφορούν στην Αθήνα με τρακάρισε η γυναίκα μου, Στέφανε. Μητέρα, η θεία λιποθύμησε. Η θεία, ποια θεία? Πες το μου, ντε! Και λέω και εγώ πιο κατσικοπόδαλο θα συναντήσω σήμερα. Άλλη μια φορά τη συνάντησα στη ζωή μου, Στέφανε, και έπαθα εγκάβματα 3ου βαθμού. Κολόνια με βιτριόλι μου κάνε δώρο. Λες να χτύπησα την πάμε στο διανυκτερεύον? Ποιο διανυκτερεύον, μητέρα, στον πρώτο βοηθειό να την πάμε. Όχι, στον εξορκιστή αν την πάτε να την εξορκίσει να φύγει το κακό. Να γλιτώσουμε κι εμείς, να γλιτώσουμε κι εμείς, Στέφανε. Τι πράγμα, κύριε. Πάει τα μάξι. 50.000 ζημιά. Κατάλαβες, στα καλά καθούμενα. Και στόπα, Στέφανε, στόπα. Πέρασε όλο. Καλά κάτσε. Στο έλεγα, κάτι θα μου συμβεί σήμερα. Φάνηκε από το πρωί. Έλα, κάτσε, κάτσε. Πολύ ωραίο το σπίτι σου. Ευχαριστώ. Τι μάρκα έχει κλείνει? Βάλε ό,τι να είναι. Πάντως και μη χειρότερα, έτσι. Τι μη χειρότερα, εδώ μέχρι το αυτοκίνητό σου τσακίσαν. Μη το λες, Στέφανε. Υπάρχουν και χειρότερα, Στέφανε. Υπάρχουν και χειρότερα. Να τα χειρότερα που δεν τα πίστευε, Στέφανε. Υπάρχουν και χειρότερα, Στέφανε. Υπάρχουν και χειρότερα.